κάνεις εδώ, ρε? Κοιτάω αετό. Αετό. Αντιστοιχά για να πετάξεις αετό είναι 2. Αφήνουμε πίσω μας στο εργατικό χωριό και κατευθυνόμαστε προς τον τελικό μας προορισμό, το Λεωνίδιο. Οι δυσκολίες του ταξιδιού απεριόριστες, η δύναμή μας μεγάλη. Το πείσμα μας για να φέρουμε εις πέρας αυτή την αποστολή τεράστιο. Θα τα καταφέρουμε όμως. Διήμερη εκδρομή στο Λεωνίδιο πάμε. Δεν πάμε στην Ανταρκτική. Αν και κατά τη διάρκεια αυτής της εκδρομής θα διαπιστώσετε κι εσείς ότι υπάρχουν σίγουρα αρκετοί τρελοί που πάνε στο Λεωνίδιο. Παιδιά, το Λεωνίδιο. Λεωνίδιο τα παιδιά. Δεξιά μας ο Κοκκινόβραχος. Είναι εξαιρετικά γνωστός στους κύκλους των αναρχητών και ιδιαίτερα επιβλητικός. Εμείς όμως δεν ήρθαμε για να κάνουμε ντοκιμαντέρ, ήρθαμε γιατί έχει ένα υπέροχο πάρτι, υπέροχους ανθρώπους, θα περάσουμε υπέροχες στιγμές και η αυριανή μέρα είναι ακόμα έκπληξη. Γιώργο, χόρεψε μας λίγο ρε μαλάκα. Πώς χόρευες αυτό? Από τα δίμα δεν θα πιω. Ρίχνω μέσα το τυράκι. Έλα για μας. Έλα για μας. Σαν γνωστές αλεπούδες δεν θα μπορούσαμε να μην είχαμε φάει. Αυτή τη φορά επιλέξαμε το Λεωνιδίο. Είναι ένα εστιατόριο σαν λαογραφικό μουσείο και η πίτσα φτιάχνεται σε ξυλόφουρνο. Φανταστικό μαγαζί για κοιλιόδουλους σαν εμάς.
Τι κάνεις εδώ, ρε? Πετάω αετό. Αετό? Ναι. Τα μυστικά για να πετάξεις αετό είναι δύο. Ένα, το λεπτό, το αλαφρύ, το νήμα. Δύο, να έχει καλό ζύγι. Φεύγουμε λοιπόν από το Λεωνίδιο και κατευθυνόμαστε πιο νότια, στα Πούληθρα, με το υπέροχο λιμανάκι. Μετά θα κάνουμε μια μικρή ανάβαση ή τη δική μας μορφή αναρρίχησης προς το Πυργούδι. Ο καιρός άλλος θεός σήμερα. Χθες είχε συννεφιά, σήμερα μια υπέροχη χιλιακάδα. Απολαύστε μαζί μας την διαδρομή. Αυτή θα είναι η πρώτη από τις συνολικά 4 φορές που θα ανεβούμε από τα 0 στα 500 μέτρα σε λιγότερο από 7 λεπτά.
νησιώδη Αρκαδίας οφείλει το όνομά του στον ερειπωμένο πια πύργο που υπήρχε από την περίοδο της Τουρκοκρατίας και έχει πανοραμική θέα προς τα Πούληθρα, το μυρτό πέλαγος, τις Πέτσες και τη Σπετσοπούλα. Σύμφωνα με την απογραφή του 2011, απογράφεται ένας μόνο κάτοικος. Μετά το πυργούδι, ακολουθεί μια διαδρομή που σας συνεπέρνει. Πρόκειται για την πρώτη στη σειρά κατάβαση, από υψόμετρο γύρω στα 500 μέτρα, στα 100 του Λεωνιδίου. Μετά από μια μικρή στάση στο Λεωνίδιο, πάμε για τη δεύτερη ανάβαση. Αυτή τη φορά στη Μονή Αγίου Νικολάου Σίτζας, από τα 100 στα 500 μέτρα για μια ακόμα φορά. Ο δρόμος που μόλις παρακολουθήσατε, που οδηγεί στη Μονή Αγίου Νικολάου Σίτζας, είναι σίγουρα αρκετά στενός και κάποιοι ίσως το χαρακτήριζαν τρομακτικό. Αν μπορέσετε όμως να ξεπεράσετε το τεστ της ψυχοφοβίας, είναι σίγουρο πως το αποτέλεσμα θα σας μείνει αξέχαστο. Για τους θεατές που θα μας αποκαλέσουν τρελούς, διακρίνοντας ξεκάθαρα τα απόκρινα βράχια στη διαδρομή αυτή, να είστε βέβαιοι πως το Λεωνίδιο είναι γεμάτο από δάφτους. Μάλιστα, εξελίσσεται σε μια από τις μεγαλύτερες ζώνες αναρρήγησης στην Ευρώπη, με πάνω από 1000 διαδρομές στη διάθεση των επισκεπτών.
Ωστόσο, αν δεν θέλετε να κατακτήσετε τους βράχους και να απολαύσετε από εκεί τη θέα, κάντε like και subscribe για να πετάμε περισσότερο τον τρόπο. Αφού λοιπόν κατεβήκαμε από τη Μονή Αγίου Νικολάου στο Λεωνίδιο, κατευθυνθήκαμε δυτικά. Αυτή τη φορά για μια άλλη μονή που βρισκόταν στο δρόμο μας, τη Μονή Ελώνης. Άλλη μια κατάβαση από τα 500 στα 100 και ξανά στα 500 σε μόλις 30 λεπτά. Και γιατί σας τα εξηγώ όλα αυτά, θα καταλάβετε στο τέλος.
Τώρα για τέταρτη συνεχόμενη φορά μέσα στη μέρα θα ανεβούμε για άλλα 500 μέτρα στα συνολικά περίπου 1000 του χωριού Κοσμάς. Και ο λόγος που σας εξηγούσα τα υψόμετρα είναι σαν μια μικρή μορφή προειδοποίησης. Αν θέλετε να ακολουθήσετε κι εσείς με τη σειρά σας αυτές τις διαδρομές, βεβαιωθείτε, όπως μας πρότεινε ένας φίλος αργότερα, πως έχετε προμηθευτεί κάποιο είδους αναλγητικά. Δεν θα είναι κάποια ίωση, ούτε ελπίζω κάποιος να σας μάτιαξε. Είναι η γρήγορη υψομετρική διαφορά που θα σας δημιουργήσει μια μικρή κατάπτωση. Χωριό Κοσμάς λοιπόν, με μια σπιρίνη στην τσέπη, όπως πρότεινε ένας φίλος. Τώρα που η περιπέτεια τελειώνει, θα θέλαμε να σας μοιραστούμε κάτι. Σε κάθε τέτοιο ταξίδι με τις μηχανές, επιβεβαιώνουμε κάτι που κατά βάθος όλοι ξέρουμε. Πως σημασία δεν έχει ο προορισμός, αλλά το ίδιο το ταξίδι. Η μοτοσικλέτα, με την επικινδυνότητά της, απαιτεί απόλυτη συγκέντρωση. Και τότε πάβει να είναι απλώς ένα μέσο μεταφοράς. Γίνεται εργαλείο που οξύνει τις αισθήσεις. Ο καιρός, ο αέρας, οι μεταβολές της θερμοκρασίας, οι μυρωδιές της φύσης δεν παίρνουν απλώς γύρω μας, τους δίνουμε σημασία, τις ζούμε. Και μέσα από αυτές τις στιγμές κινούνται εμπειρίες που μένουν πάνω μας σαν σκόνη στο μπουφάν και σαν ανάμνηση στο μυαλό.